Έτοιμος, πού είσαι φίλε? Πάμε για ματάρα. Χαράλαμπος. Οι όμορφοι που είμαστε. Πού είστε εσείς οι όμορφοι? Γεια σας παιδιά. Διονύση έτοιμος? Έτοιμος. Πάμε φιλαράκο. Τι έχουμε εδώ. Γεια σας ρε παιδιά. Πώς πάει η ομάδα? Εδώ. Για να δω τι γίνεται εδώ. Τι λέτε εσείς εδώ? Τα μυστικά του bungee Τι jump. γίνεται? Αγάπη μου, για το πόδι. Πάμε. Σε κρατάω την πλάτη. Μύτες έξω. Ουλαλά, δεν πιστεύω να το κάνω. Λίγο μύτες έξω. Τι? Παρανάσα, θυμάσαι με εδώ στο go. Πάμε για ματάρα. Δημήτρη, παιδιά. το βλέπεις το πόδι μου? Ναι. Πάμε να βγάλεις τα ποδαράκια. Μπορείς να με κρατάς από εδώ, σε κρατάω την πλάτη. Να πας πέρα. Την πλάτη δεν σ' αφήνω. Κοίτα ευθεία να σου πω stop. Λίγο μύτες έξω θα. Μπράβο ρε man. Μπράβο. Να το σκηνή. Παρανάσα. Είμαι εδώ. Δεν είναι πιστήσω. Παρανάσα. Στο go. Θέλω να περάσει την άλλη πλάτη. Γερία πάνω. Παρανάσα. Πάνω. Για πάμε για το man. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε, man. Πάμε. Γαμάει μαλάκε! Παιδιά, είναι τέλεια! Pre-authorization! Μπόπα! Μαλάκα! Απίστευτο! Παιδιά, είναι τρελό! Να τραβήξω! Δεν βγήκε! Δεν βγήκε! Τραβάω! Οπα! Έχει μείνει ανοιχτό!
Oh. Oh. Τραβάω! Ρε μαλάκες, απίστευτο! Παιδιά, είναι γαμώ το κέρατο, έπρεπε να βάλω φόρα. Μαλάκα. Holy fucking shit! Γεια σου Αλάνη μου, αφού τέλει την εκάμαμε. Παιδιά, είναι όλα τέλεια. Ήταν πιο χέσιμο από ό,τι περίμενα. Ναι. Οκ! Ναι, πένα. Πένα. Όλα καλά. Καλώς τώρα. Πάτα πάνω, βαριά, όρθιος, τέλειος. Πατισμένος. Μπράβο, μωρό μου. Κύριος. Χύστηκα πάνω μου. Καλώς ήλθες. Έλα ρε παιδιά. Πάμε πάνω, προδίτη. Όχι, καλώς ήλθες. Μπόμπα, φίλε, γαμάει. Κράτα κεφάλι μέσα. Έλα Διονύση. Καλώς ήρθες. Θα σε γυρίσω εγώ εδώ, μην κάνεις τώρα. Ωραίος. Ταράς, άνοιξε μου χέρι μόνο. Ωραίο ρε κομμάτι. Πάμε. Πατάς πάνω, είσαι ασφαλισμένος και ας σε λάβει όρθιος. Είσαι και πατέρα, δεν το ξέρω αδερφέ μου. Καλώς ήρθες. Ωραίος, είναι όπως ήρθες. Καλώς είμαστε. Ένα λεπτό. Κάμερα έχει αστείο πάλι. Πουθενά. Πάνω πόδια. Έλα τα γόρνα. Ένα, πιάσε το λαβί. Έλα εδώ ρε τρελέ. Μάγκες, απίστευτο. Απίστευτο ήταν αυτό. Μαζεμένος όπως είσαι. Ναι. Welcome back to reality. Παιδιά, καλώς σας βρήκα. Έλα ρε μαν, σε περιμέναμε στην ώρα. Για δώσ' πόδια πάνω. Εδώ ρε, και τα δύο. Όρθιος εδώ σου λέω. Και τα δύο μαζί. Ωραία. Άνοιξε μου το χεράκια. Πάτα πάνω όρθια. Καλώς ήρθες. Τι έγινε ρε Δήμη, εντάξει, μιλάς καθόλου. Τόσο πολύ ηρέμησες. Ήρθαμε στα ίσια μας δηλαδή. Ναι, ήταν Ψυχή και λίγο... σώμα. Δεν το κατάλαβα. Έλα, έπεσα τσούμαλα. Έπεσα με τα πόδια. Το ευχαριστήθηκες, αυτό έχει σημασία. Γαμάτο ήταν. Μπράβο. Κουστάραμε κάτω, αλλά Πολύ ωραία, Είσαι πολύ παιχαράς. ωραία. Καλώς ήρθες. Έλα από κάτω. Κουστάραμε κάτω. Είσαι παιδικό, παιχαράς. φίλε, δεν Είσαι υπάρχει. παιχαράς. Καλές Δεν γιορτές. υπάρχει. Υγεία. Έλα ρε παπί. Μπράβο, φίλε. Τι έγινε, σκοτάδι κάτω. Παιδιά, τέλεια. Είσαι παιχαράς. Τι άλλο να Τι έλεγε εκεί κάτω, είδαμε το φως. Το φως ήταν εδώ. Είσαι ωραίος.